Σε μια δύσκολη νίκη που είναι στους αντιπάλους που τα έδωσε όλα, τα περιμένετε πως θα σας δυσκολέψει τόσο, ήσασταν προετοιμασμένοι γι' αυτό? Ναι, το περιμέναμε γιατί αδικείται η ομάδα του Ηρακλείου από την βαθμολογική της θέση. Είναι μια ομάδα που παίζει σε ένα πολύ γρήγορο ρυθμό. Τα παιδιά σε όλα τα παιχνίδια, γιατί τα έχουμε δει όλα, θα δίνουν όλα. Νομίζω ότι στο δεύτερο γύρο θα κάνει τις νίκες που πρέπει. Πραγματικά το είπα και στον coach και στα παιδιά ότι τους αδικεί πολύ η βαθμολογική θέση. Και ήμασταν έτοιμοι για ένα δύσκολο παιχνίδι. Ήρθε μετά από ταξίδι, μετά από πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι Κυριακή. Τα παιδιά όμως ανταπεξήλθαν και είμαστε πολύ χαρούμενοι. Ιδιαίτερα στο τέταρτο δεκάλεπτο που εκεί πέρα βρισκόσασταν πίσω για 3 δεκάλεπτα. Ποιο ήταν το κλειδί του μας που γύρισε υπέρ σας? Ναι, νομίζω ότι η ομάδα του Ηρακλείου όλα τα μάτς κάπου εκεί λίγο τα χάνει. Το περιμέναμε αυτό και έχουμε κάποια παιδιά που έχουν μεγάλη προσωπικότητα εμείς. Βάλανε κάποια δύσκολα σουτ. Παίξαμε και μια ζώνη εκεί στο τέλος που λίγο δυσκόλεψε την αντιπάλη ομάδα και εκεί νομίζω ότι ήρθε το παιχνίδι. Μάλιστα. Και τώρα θα φύγετε με το ροζ φύλλο και θα ξαναπαίξετε πάλι το νέο χρόνο. Εν ώψη λοιπόν των εορτών, μια ευχή σε όλο τον κόσμο. Υγεία νομίζω ότι είναι το μόνο που μπορούμε να ευχηθούμε σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Η ομάδα του Ηρακλείου πάντα έχει φοβερή φιλοξενία. Υγεία και ευτυχία σε όλους. Να είστε καλά. Καλές γιορτές. Εντάξει, ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Ο ένας ψηλός μας έχει σπάσει το δάχτυλό του. Σήμερα μάθαμε ένα πρόβλημα υγείας και ο δεύτερος. Οπότε αναγκαστικά πήγαμε πολύ κοντά σχήματα. Τα παιδιά δουλέψανε σωστά και αυτό φάνηκε στο αποτέλεσμα, ενώ ότι ήμασταν μπροστά, κοντά. Δυστυχώς στο τέλος, εντάξει, κάποιες άλλες επιλογές. Η άλλη ομάδα είχε 3 πολύ έμπειρα παιδιά που φάνηκε ξεκάθαρα στο τέλος. Αλλά εντάξει, πολύ ικανοποιημένοι με την προσπάθεια. Απλά πρέπει να ψάξουμε την νίκη, γιατί μια νίκη μας αναλογεί και πρέπει να την κάνουμε. Μάλιστα. Δεν έχουμε να πούμε πολλά, απλά να ευχηθούμε τώρα μια ενόψη των εορτών. Καλές γιορτές και υγεία σε όλους.